Λοιπόν, 52 λεπτάκια μετά τις 9 είμαστε εδώ μαζί σας ζωντανά στο Happy Day και επειδή είναι η περίοδος που αναζητούμε δωράκια για τους αγαπημένους μας ανθρώπους, θέλω να σας πω ότι μια τέλεια λύση, ειδικά για κάποιους ανθρώπους που λέμε τώρα τι θα του άρεσε, τι θα μπορούσε και να του αρέσει και να είναι και χρήσιμο, είναι τα πακέτα δώρου Parker. Τώρα τι να σας πω για την εταιρεία Parker, την ξέρετε, την αγαπάτε, είναι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο. Και πραγματικά τα στυλό της μας συνοδεύουν, μας μεγάλωσαν. Σχεδόν 100 χρόνια τολμώ να πω. Πάμε να τα πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά, γιατί αυτός ο οίκος έχει γράψει μεγάλη ιστορία, αλλά μπορεί και να εντυπωσιάσει, γιατί ένα καλό στυλό ή μια πένα είναι πάντα ένα πολύ ουσιαστικό, πολύ ωραίο δώρο, πολύ πετυχημένο, που ο άλλος θα το εκτιμήσει και θα το χρησιμοποιήσει. Να σας πω ότι βλέπετε και το site όπου μπορείτε να παραγγείλετε τα δώρα που θα σας δείξω, www.stihis.gr, αλλά ούτως ή άλλως βλέπετε και το Instagram @parker _pens _Ελλάς, αλλά μπορείτε να δείτε και τα συνεργαζόμενα καταστήματα. Αν δηλαδή είστε τύποι που θέλετε να το περιεργαστείτε το δώρο, να το δείτε live, δείτε που είναι το κοντινότερο συνεργαζόμενο κατάστημα και πραγματικά μπορείτε να επιλέξετε από εκεί τα δωράκια σας. Λοιπόν, πάμε πρώτα στον Parker 5151, που διατηρεί την αυθεντικότητα της κληρονομιάς εδώ και 85 χρόνια. Σχεδιάστηκε το 1939 με έμπνευση από το design του θρυλικού πολεμικού αεροσκάφους εκείνης της εποχής, το P-51. Το βλέπετε εδώ, υπέροχο, μοντέρνο, παρόλο που είναι κλασικό και έρχεται από το παρελθόν, παραμένει αυτό το... έχει αυτή την αυθεντικότητα και την ομορφιά που το κάνουν όμως και πάρα πολύ επίκαιρο και μοντέρνο. Συνεχίζει να κυκλοφορεί, δεν είναι τυχαίο ότι είναι εκτός από πένα, βγαίνει και σε στυλό διαρκείας και δεν είναι τυχαίο το ότι παραμένει περιζήτητο και περιμένει εσάς να το αποκτήσετε και να το αγαπήσετε. Εδώ βλέπετε τις πένες, βλέπετε και τα στυλό δεξιά. Να σας πω όμως ότι γενικώς υπάρχουν ιδέες για όλα τα γούστα και όλες τις προτιμήσεις, σε όλα τα χρώματα, σε όλα τα στυλ. Βλέπετε εδώ και πώς είναι συσκευασμένα, πάρα πολλά πακέτα δώρου που μπορούν να καλύψουν κάθε ανάγκη. Φοβερές συσκευασίες, πολύ ωραίες, με τις κορδελίτσες τους, με τα πολύ ωραία τα κουτιά τους, τα συλλεκτικά, που είναι φανταστικά. Να σας πω ότι κάποιος θα το κρατάει στα χέρια του, το συγκεκριμένο δώρο, και θα σας θυμάται. Θα είναι κομμάτι της καθημερινότητάς του και ταυτόχρονα θα σας έχει και πάντα μαζί του. Είναι ένα ιδιαίτερο αντικείμενο και είναι πολύ πολύ αγαπημένο. Να σας πω ότι όλες οι συσκευασίες που βλέπετε του δώρου διακρίνονται για την πολυτέλειά τους και πολλές έχουν και δώρο κάποια αντικείμενα, όπως αυθεντική θήκη Parker για να προστατεύουμε το στυλό μας, αλλά και ένα notebook με το λογότυπο της εταιρείας, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ας πούμε, για παράδειγμα σε αυτό το δωράκι. Άρα είναι 2 σε 1. Γενικώς έχει πολύ ωραία δώρα, με πολύ γούστο, ανάλογα τα χρώματα που σας ταιριάζουν. Το φύλλο στο οποίο απευθύνεται το δωράκι είναι φανταστικό. Συγγνώμη, Κώστα, μου μπήκα μπροστά. Κοιτάξτε εδώ αυτά τα χρυσοπίκυλτα στυλό. Αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ, έτσι. Έχουν ένα πολύ ωραίο στάτους. Νιώθεις και εσύ πριγκίπισσα όταν γράφεις. Και έχουν και πολύ καλές τιμές για αυτό το προϊόν που μιλάμε. Είναι ένα πολύ ωραίο δώρο. Όχι, Μέρη, δεν με ευχαριστείτε ακόμα. Να πω και κάτι ακόμα. Για το τέλος, κράτησα το θρυλικό Jotter, το οποίο μας θυμίζει ωραίους προορισμούς και ταξίδια. Κάθε ένα απεικονίζει εικόνες από 4 Μητροπόλεις: New York, Νέα Υόρκη, Τόκιο, Ρώμη και Σίδνεϊ. Τα βλέπετε εδώ. Έχουν ένα συμβολισμό και μπορεί ενδεχομένως να θυμίζουν και κάτι στον παραλήπτη. Έναν προορισμό που θέλει να επισκεφθεί, έναν προορισμό που επισκέφθηκε και έχει μείνει στην καρδιά του. Δείτε στο site περισσότερα. Εμείς μέσα από το Happy Day Official Account σας κάνουμε και δωράκια. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει μια ωραία εταιρεία και να μην εξασφαλίσουμε δωράκια για εσάς. Μπείτε να τα διεκδικήσετε. Αυτά από εμάς και σήμερα. Εσύ κρατάς τα ελληνικά. Εγώ κρατάω τα ελληνικά. Συλλεκτικά.